στο Θεό στην ησυχία του. Λοιπόν, ένα θα σου πω. Εκεί που μαζευόσαστε και κάνετε τις δρομιές σας, τα μπουκάρια αστυνομία, σήμερα ή αύριο, το ξέρουνε το μέρος, το παραφυλάνε. Αυτόφορο και κατευθείαν μέσα στα σίδερα. Ποιος σου το είπε αυτό? Ποιος μου το είπε? Να μην σε νοιάζει. Εσένα είναι ποιος μου το είπε. Το έμαθα. Εσύ κοιτάξτε να τον ειδοποιήσεις, εντάξει. Με βάζετε και εμένα και μπλέκομαι στις δρομοδουλειές σας. Θεέ μου, συγχώραμε. Άντε μωρέ, πήγαινε. Σήκω και τρέχα. Ω, καλώς τον κύριο Φούφα. Ακούστε, σου λέω. Σήκω. Πιες όξο. Ω, έτσι πούμε τώρα. Καλά. Του χρόνου. Νιόνιο, πιάσα ένα ποτηράκι για τον κύριο Αντρέα. Πιες. Ακούστε, σου λέω. Σήμερα αύριο πλακώνουν οι μπασκίνες και το κάνουνε καινούργιο εδώ μέσα. Παρακολουθείτε το μαγαζί, το ξέρουνε. Και που τα αποφάσισα να έρθω να σε βρω, πολύ σου πάει. Ήρθε και με τα συνήθειά σου να σε μαζέψω. Θιά μου. Κάποιος της τα σφύριξε όλα. Έκανα το να μην ξέρω. Δεν σε ειδοποίησα εγώ. Έτσι είναι. Άλλος. Ποια θιά μου, η Κατίνα. Ποια είσαι κι άλλη, ρε. Τι σου λέω τόση ώρα, ρε κόπανε. Τα πόδια στον νόμο. Πάμε.